Συμμετέχουμε μαζικά μαχητικά στη Γενική Πανεργατική Πανελλαδική Απεργία, εργατικό λαϊκό μπλόκο, στα αντασφαλιστικά αντιλαϊκά μέτρα της κυβέρνησης. Κανένας στη δουλειά, κανένας στο εργοστάσιο και στο γραφείο, στο μαγαζί, στο χωράφι, κανένας άνεργος μόνος του. Όλη μια γροθιά, όλοι στον δρόμο του απεργιακού αγώνα. Πρέπει να νεκρώσουν τα πάντα. Όχι στη διάλυση της κοινωνικής ασφάλισης. Κανένα σπίτι στα χέρια του τραπεζίτη. Τέρμα πια στη φορολιστία. Απαιτούμε άμεσα μέτρα και προστασία στους εργαζόμενους. Κάλυψη των απολειών τώρα. Αγώνας ενάντια στις ιδιωτικοποιήσεις. Κεφάλαιο Ευρωπαϊκή Ένωση προχωράνε σε ένα τεράστιο προμελετημένο έγκλημα κατά της κοινωνικής ασφάλισης. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ έρχεται να τελειώσει τη βρώμικη δουλειά που είχαν αφήσει στη μέση οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας. Δεν θα τους χαρίσουμε την κοινωνική ασφάλιση. Δεν δεχόμαστε συντάξεις πείνας, δεν δεχόμαστε να γίνει η ασφάλιση προνόμιο των λίγων. Δεν θα γίνουμε εμείς τροφή των πολυεθνικών. Όλα αυτά τα έχουμε χρυσοπυρώσει με υδρότα, κόπο και αίμα. Όλοι στη συγκέντρωση του ΠΑΜΕ την 5η στις 12 Νοέμβρη στα περιβολάκια στις 10 το πρωί. Αγωνιζόμαστε και απαιτούμε αποκλειστική δημόσια δωρεάν καθολική υποχρεωτική υγεία και παιδεία. Όλοι στη συγκέντρωση.